Όταν τον είδες όμως να φυλάει μια άλλη γκόμενα εκεί στις φωτογραφίες που βγάλαμε στα περιοδικά, πώς σου φάνηκε? Δεν ζήλεψες λίγο? Καθόλου. Χωρισμένη ύστερα, αλλά το είδες αγκαλιά μια άλλη. Καθόλου. Γιατί όταν κάτι καθόλου εννοείς... Καθόλου. Γιατί όταν κάτι τελειώνει μέσα σου, Πέτρο, τελειώνει. Δηλαδή, εγώ το μόνο πράγμα που θα ήθελα να ήταν πάρα πολύ καλά. Εγώ είχε τύχει να πάω στο σπίτι και η κοπέλα να είναι στο σπίτι. Όταν ήθελα να πάω να περάσω, να πάρω χαρτιά και κάτι κλειδιά από το σπίτι, ήταν στο σπίτι. Αλλά αυτή δεν ήθελε να με δει. Μια γυναίκα που γίνεται στάρ, αναγκαστικά, βγάζει και χρήματα. Δεν μπορεί να έχει έναν άντρα ο οποίος να παίζει και ένα ρόλο, ας πούμε, manager κατά κάποιο τρόπο ή κάτι άλλο, ας πούμε. Είναι δύσκολο αυτό. Δεν μπορώ να συνεχίσω αυτή την κουβέντα. Όχι, εγώ λυπάμαι ένα πράγμα. Γιατί εμένα ο πατέρας μου με είχε πολύ χαϊδεμένη και με είχε μεγαλωμένη με έναν τρόπο ότι. Λίγο αγοροκόριτσο όταν ήμουν μικρή. Και μου έλεγε, δηλαδή, ό,τι έλεγε και στο γιο του, έλεγε και σε μένα και στην αδερφή μου. Μου είχε πει την υπογραφή σου και προσέχεις που το βάζεις. Την υπογραφή μάλλον δεν κατάλαβα. Πέφτανε λίγο μέσα σε ένα μήνα τα εξώδικα βροχή. Και γνωρίζοντας ότι εγώ είμαι στη Σουηδία και ότι δεν μπορώ να πάω να τον βρω, δηλαδή τι θα έκανα, θα έχανα την εκπομπή για να έρθω εδώ πέρα να κάνω τη... Όλη αυτή η ιστορία σου άλλαξε λίγο και τη σκέψη που είχες για το παρελθόν? Για την κοινή ζωή που είχες με τον Τόνι, λες, ας πούμε, ότι μάλλον ο Τόνι έτσι ήταν και δεν φαινότανε? Αλήθεια. Συνήθως έτσι αυτό γίνεται. Το πράγμα που... Στο χωρισμό καταλαβαίνουμε τους ανθρώπους. Ναι, πάντα. Κοίτα, η αλήθεια, αυτό το πράγμα που μου έχει μείνει εμένα κουσούρι είναι ότι φοβάμαι πάρα πολύ να εμπιστευτώ έναν άντρα. Έλα, ρε. Πάρα πολύ. Και είχα πει ότι δεν θέλω ποτέ να πω κάτι άσχημο για τον Τόνι. Από την άποψη ότι ήταν ο σύντροφός μου για 12 χρόνια. Σωστό. Και δεν πρόκειται ποτέ να πω άσχημη κουβέντα. Απλά στεναχωριέμαι πάρα πολύ ότι είχαμε αυτή την κατάληξη. Αυτό σου πέρασε λίγο τον γκέι εσένα καθόλου? Το έχω ακούσει ότι είμαι. Α, ναι, το έχω ακούσει. Και αυτό. Ναι. Έχω ακούσει ότι είμαι λεσβία. Τι άλλο έχεις ακούσει, λεσβία? Άμα είναι αυτή η λεσβία, έχω το. Λοιπόν, έχω ακούσει ότι είμαι λεσβία, ναι, το είπαμε. ότι πίνω, ναι. ότι έχω σκλήρηση κατά πλάκας, ότι παίρνω αντικαταθλιπτικά. Ναι, πίνεις? Όπως όλος ο υπόλοιπος ο κόσμος. Άμα θα βγω στα μπουζούκια, όπως πίνει παρέα μου, θα πιω κι εγώ. Πάντως κατά εποχές εκείνο που κάνεις είναι σίγουρα τσακίζεις κάτι μουσακάδες και κάτι ταξιά ολόκληρα. Ναι.